εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλή εβδομάδα να έχουμε. Είναι σήμερα Δευτέρα 11 Νοεμβρίου, μια εβδομάδα που τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τη μετεωρολογικώς δεν πήγε και πολύ καλά. Μάτι Κουρί, καλησπέρα. Καλή σας μέρα και καλή εβδομάδα. Δεν πήγε καλά έτσι. Η βροχή πάρα πολύ έχει ρίξει τελευταίες ώρες εδώ στην Αθήνα. Δρόμοι μετατράπηκαν όπως συνηθίζεται τα τελευταία χρόνια σε λίμνες, όπως συνηθίζουμε στο κλεισέ των δημοσιογραφικών να λέμε. Έχουμε προβλήματα σοβαρά μέσα στο κέντρο της Αθήνας, γι' αυτό και ένας από τους καλεσμένους μας έχει καθυστερήσει λιγάκι. Δεν πειράζει. Πάντως είμαστε τυχεροί αν θυμηθούμε την τραγωδία που ζουν οι Φιλιππίνες. Καλά. Αλλά έχουμε ακόμα. Και δεν έχουμε ούτε τσουνάμι εδώ, ούτε ανεμοστρόβιλους. Άμα το σκεφτούμε αυτό, ναι, σωστό. Λοιπόν, μετεωρολογικώς λοιπόν έχουμε αυτά τα ζητήματα. Πολιτικά ερχόμαστε ένα 24ωρο περίπου μετά από την ολοκλήρωση μια συζήτηση στη Βουλή, η οποία άποψή μου, επειδή έχω παρακολουθήσει αρκετές τέτοιες, μάλλον ανιαρή θα την έλεγα, μέχρι να φτάσει το χθες βράδυ, χωρίς κάτι το ιδιαίτερο. Συνήθως την τελευταία μέρα είναι που κορυφώνεται και το ενδιαφέρον. Τις άλλες μέρες είναι απλώς μέρες των βουλευτών και 2 μέρες των βουλευτών. Και θυμήθηκα τον Χάρη Κλίν που έλεγε και βγήκαν όλοι οι νικητές και χάσαν όλοι οι άλλοι, έλεγε ο Χάρη Κλίν. Γιατί όποιον ρωτάς σήμερα από τα στρατόπεδα των κομμάτων θεωρεί ότι το δικό του κόμμα έχει κάνει μεγάλη νίκη χθες βράδυ. Νομίζω ότι δεν σηματοδότησαν πολλά πράγματα. Αντίθετα, περισσότερο σχολιάστηκε στον κόσμο και στον απλό. Όταν ποιος περπατούσε στον δρόμο και σε γνώριζε ότι ανακατεύεσαι με τα δημοσιογραφικά αυτά, ότι ήταν κατάδια αυτή η αντιπαράθεση των δύο αρχηγών και ιδιαίτερα πολλά σχόλια πικρά για τον Πρωθυπουργό. Ότι ήταν λίγο απαξιωτικός με τον κύριο Τσίπρα. Απαξιωτικός, υπερόπτης, ότι αυτή η φράση ότι δεν κοιτάζω προς σένα γιατί θα βάλω τα γέλια, δεν έχει ξαναυποθεί. Και ο κύριος Τσίπρας όμως χαρακτήρισε γελίους τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Το οποίο είναι επίσης βαριά φράση από πλευρά πολιτικού. Αλλά βασικά ήταν μια αντιπαράθεση που δεν έχει ξανασυμβεί. Πήγε σε άλλο ύφος και με τον Ανδρέα Παπανδρέου και τον Κωνσταντίνο Καραμανλή. Και τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Και με τον Μητσοτάκη, Εφιάλτης, τον άλλο μέσα. Αλλά σε τέτοιο επίπεδο. Λοιπόν, νομίζω ότι εκεί περισσότερο έμεινε στον κόσμο αυτά παρά αυτά που υπόθηκαν. Πέρα το ότι νομίζω ο Πρωθυπουργός δεν έδωσε απαντήσεις στα καυτά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε όλοι. Ναι. Αυτό είναι μία πλευρά. Την άλλη μεριά, βέβαια, ο κ. Τσίπρας έπρεπε να είναι πιο αναλυτικός στο τι υπόσχεται στον κόσμο, αλλά ποτέ καμία αντιπολίτευση, αξιωματική αντιπολίτευση δεν ήταν ο αρχηγός της συγκεκριμένος. Όχι, περιμένει να πέσει κυβέρνηση. Ναι, περιμένω να πέσει κυβέρνηση. Και από την άλλη μεριά, βέβαια, εντάξει, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ένα πλεονέκτημα εισαγωγικά, έτσι, δεν έχει κυβερνήσει. Ναι. Επομένως, δεν μπορεί να κατηγορηθεί ότι. Αλλά έχει πολλά στελέχη τα οποία συμμετείχαν με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο στη διακυβέρνηση τα προηγούμενα χρόνια. Έτσι, να το λέμε και αυτό. Εντάξει, δεν είναι 3-4, αν πούμε την κυρία Κατσέλη, αλλά αυτό δεν είναι. Όχι, εννοώ και σε επίπεδο πιο χαμηλό, δεν είναι όμως σε επίπεδο βουλευτών. Μπας περιπτώσει. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να κατηγορηθεί ότι ό,τι συμβαίνει σήμερα η Ελλάδα σε αυτήν την κατάδια που έχει φτάσει, δεν κυβέρνησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, Άρης Ραβανός μαζί μας, πολιτικός συντάκτης από το Βήμα της Κυριακής, από το Βήμα FM. Και Άρη, καλησπέρα. Θέλω να μας πεις καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Πριν δούμε τους καλεσμένους μας που νομίζω ότι θα μας βοηθήσουν να κάνουμε μια πολύ ωραία συζήτηση απόψε. Τι κλίμα επικρατεί στο Μέγαρο Μαξίμου μετά το χθεσινό βραδινό? Δεν φαντάζομαι να είναι σε κατάσταση εφορίας. Αυτό που μπορούμε να πούμε. Ήταν μια εικόνα χθες που αυτό που μπορούμε να πούμε, Σωτήρη, είναι αυτό που περιέγραψες πριν από λίγο, αλλά από την ανάποδη. Ότι επικρατεί ικανοποίηση στο Μέγαρο Μαξίμου, όχι εφορία, για την εμφάνιση του Πρωθυπουργού χθες το βράδυ και το τι μεταδόθηκε στην κοινή γνώμη. Εγώ θέλω να μείνω σε αυτό που είπε ο κύριος Κουρής. Εγώ θα ανέμενα από τον Πρωθυπουργό, να κάνω και ένα σχόλιο πριν πάω στο ρεπορτάζ, ότι θα ανέμενα από τον Πρωθυπουργό, τουλάχιστον σε μια συζήτηση όπως η χθεσινή, μία απάντηση σε όλα τα θέματα τα τρέχοντα. Απαντήσεις έδωσε την προηγούμενη Δευτέρα στον κύριο Πρεντέρη στην εκπομπή Ανατροπή και στη συνέντευξη παραχώρηση στο ΜΕΓΑ. Θα περίμενα αυτά και άλλα πολλά να τα ακούσω και χθες το βράδυ σε θεσμικό επίπεδο. Ανταυτού όμως είδαμε τον Πρωθυπουργό. Για συγκεκριμένα πράγματα είναι. Ακίνητα, φορολογία. Για τα πάντα. Ανταυτού είδαμε έναν Πρωθυπουργό επί το 80% της ομιλίας του ανάλογα σε προσωπικές επιθέσεις στον κύριο Τσίπρα και σε αναφορές στο ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ δεν περίμενα κάτι τέτοιο από τον Πρωθυπουργό. Περίμενα να ακούσω απαντήσεις σε μια σειρά από ζητήματα. Πώς πάει η διαπραγμάτευση, τι γίνεται, γιατί έχει μπλοκάρει. Αν δεν έχει μπλοκάρει, πού οδηγούμαστε, θα έχουμε νέα μέτρα, δεν θα έχουμε νέα μέτρα. Μια σειρά απαντήσεων για το φόρο ακινήτων κτλ.
Είδαμε όμως μια προσωπική αντιπαράθεση με τον κύριο Τσίπρα. Έτσι θεώρησε το Μέγαρο Μαξίμου και το επιτελείο του Πρωθυπουργού ότι μπορεί να κερδίσει πόντους. Θεωρούν οι ίδιοι, και είμαστε υποχρεωμένοι να το μεταφέρουμε από τη στιγμή που κάνουμε το ρεπορτάζ και καλύπτουμε την κυβερνητική δραστηριότητα, ότι θεωρούν ότι κέρδισαν από τη χθεσινή διαδικασία. Από εκεί και πέρα πιστεύουν ότι ο κύριος Τσίπρας έχασε αρκετά με την κίνηση του κύριου Σαμαρά να αναδείξει αντιφάσεις κατά τους συνεργάτες του Πρωθυπουργού, αντιφάσεις που ξεκινάνε από το πρόσφατο ταξίδι στο Τέξας και στα όσα προκύπτουν και στο ιστορικό του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, και αναφέρομαι στις διαφορετικές γνώμες. Κυρίως μένω σε αυτό που είπε χθες ο Πρωθυπουργός, ότι η πρόταση μορφής δεν έγινε για την κυβέρνηση, αλλά έγινε για τον κύριο Λαφαζάνη και για να κλείσουν τα ισοκομματικά μέτωπα του στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή είναι η εκδοχή του Μεγάρου Μαξίμου. Θεωρούν ότι βγήκαν ενισχυμένοι και θεωρούν ότι σε επίπεδο κοινωνίας θα κερδίσουν πόντους, κάτι το οποίο δεν ξέρω πώς μπορεί να καταγραφεί. Θα φανεί το επόμενο διάστημα, γιατί η συζήτηση τριήμερη τελείωσε. Το μνημόνιο είναι εδώ. Το μνημόνιο και η πολιτική του παραμένει κυρίαρχη. Και η πραγματικότητα σκληρή, το δείξατε και στην αρχή της. Είναι αυτό που βλέπουμε στις εικόνες. Και το οποίο καταγράφεται καθημερινά σε μια σειρά από δραστηριότητες. Πώς μπορεί να βγει κερδισμένη, λέω εγώ, πριν πάω στους καλεσμένους. Αυτό που, και ένα τελευταίο Σωτήρη, αυτό που τονίζουν οι συνεργάτες του Πρωθυπουργού είναι ότι η κυβέρνηση κέρδισε χρόνο. Και αυτό είναι σαφές. Αυτό είναι αλήθεια. Από εκεί πέρα όμως μπροστά έχουμε κοινοβουλευτικές μάχες και κοινοβουλευτικές και ψηφοφορίες, οι οποίες είναι αρκετά κρίσιμες. Φτάνεις ακριβώς αυτό και που κανείς δεν ξέρει τι μπορεί να εξελιχθεί. Σε αυτό που ήθελα να πω. Προσθέσω σε αυτά που είπε ο Άρης σε σχέση με τη χθεσινή ημέρα. Νομίζω ότι θα περίμενε κανείς χθες ο Πρωθυπουργός, από τη στιγμή που είναι καβάρα στο άλογο σαν κυβερνήτης, θα πρέπει να έχει με τη μεγαλοψυχία να κάνει μια πρόταση εθνικής συνένεσης. Τι, να τους πει ελάτε όλοι μαζί? Μια συνεννόηση. Αντίθετα, τορπίλησαν και οι δύο κάθε προσέγγιση. Θα μπορούσε να πει, κύριε Τσίπρα, εφόσον με την όσα είπε στο Όστιν, στο Τέξας, είναι σχεδόν στην ίδια γραμμή, έλα μαζί μας, πάμε και οι δύο μαζί, έλα αύριο στο Μαξίμου, κουβεντιάσουμε για το πράγμα. Αλλά μετά πώς θα κάνεις πόλωση για να συγκεντρώσεις? Αυτό λέμε, ότι δεν θέλανε τη χώρα πώς πάει μπροστά η χώρα. Απλώς μου επιτρέπετε, από τη χθεσινή αναμέτρηση αναδείχτηκε το δίλημμα της επόμενης περίοδου. Τσίπρας και Σαμαράς. Ναι. Δύο διαφορετικές κοσμοθεωρίες και δύο διαφορετικές πολιτικές θα συγκρουστούν στην πορεία προς τις εκλογές όποτε αυτές γίνουν. Γιατί το 2016 είναι πολύ μακριά. Λοιπόν, ο κ. Σαμαράς είπε για εθνικές εκλογές το 2016. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ μακριά. Λοιπόν, μεσολαβούν ευρωεκλογές, μεσολαβεί η Προεδρία της Δημοκρατίας και δεν ξέρει κανένας τι άλλο μπορεί να προκύψει. Πρόλαβε το πρώτο ερώτημα με το οποίο θα ξεκινούσαμε, αλλά θέλω να πω και μια κουβέντα ακόμα για την ιστορία αυτή της Τρόικας. Διότι εδώ τις τελευταίες ώρες προκύπτει μια διαρροή από το Υπουργείο Οικονομικών, την ξέρεις πιο καλά από μένα προφανώς, ότι εμείς θα καταθέσουμε νομοσχέδιο για τα ακίνητα, θα καταθέσουμε το νομοσχέδιο, θα καταθέσουμε προϋπολογισμό, θα καταθέσουμε την ιστορία με τις πολεμικές βιομηχανίες, χωρίς να ζητήσουμε την άποψη της Τρόικας, και αυτές οι συζητήσεις μπορεί να πάνε, λέει, και μετά τα Χριστούγεννα. Αυτό τι είναι ακριβώς, δεν έχω καταλάβει. Εντάξει, είναι μια κίνηση του Μεγάρου Μαξίμου, του Πρωθυπουργού, να τραβήξει ένα χαρτί, να δείξει ότι ο ίδιος έχει μια σαφή στρατηγική, η οποία πηγαίνει κόντρα στους δανειστές. Ναι. Το θέμα είναι, Σωτήρη, το τι λένε οι πολιτικοί προϊστάμενοι. Η κυβέρνηση επιλέγει να προχωρήσει αυτή την κίνηση, να φέρει προϋπολογισμό, να προχωρήσει το φόρο ακινήτων, παρά τις αντίθετες απόψεις της Τρόικας. Το θέμα είναι, θα φτάσει μέχρι το τέλος. Θα ρίξει νερό στο κρασί της. Θα υπάρξουν αλλαγές. Και σε ποιο επίπεδο? Είναι βασικά όλα αυτά. Γιατί μπορεί να λες ότι θα προχωρήσω στην κατάθεση του νομοσχεδίου για τη φορολογία των ακινήτων. Το θέμα είναι σε τι θα περιέχει αυτό, ποιες κατηγορίες πολιτών θα επιβαρύνει περισσότερο. Είναι μια σειρά από ζητήματα. Και όλα τελούν υπό την έγκριση της Τρόικας. Μην ξεχνάμε τους πολιτικούς προϊσταμένους. Εκεί είναι όλο το. Εννοείς τους ξένους. Τους ξένους, ακριβώς. Και τις τελευταίες ώρες, και είναι ιδιαίτερα σημαντικό, τις τελευταίες ώρες καταγράφεται δυσαρέσκεια στις Βρυξέλλες, αλλά και γενικώς στους κόλπους των πιστωτών για την στάση της ελληνικής κυβέρνησης. Θεωρούν ότι είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση. Όχι, έχουν υποσχεθεί κάποια πράγματα τα οποία δεν έχουν τηρηθεί. Πάντως σε αυτό που είπε ο Άρης, έχουμε και εγώ κάποιες πληροφορίες πριν λίγο μπούμε στο στούντιο, ότι μην υπερβάλλεται μας. Μην το δραματοποιούμε. Μην το δραματοποιούμε. Μα μόνοι το δραματοποιούν. Ότι δεν είναι έτσι, απλώς. Αφού κάνουν διαρροές και το δραματοποιούν, μετά λένε μην το δραματοποιείτε. Το ίδιο δεν είχαμε κάνει και ότι Αντάρτικο, το ένα τ' άλλο, θα πάει έξω, δεν κάνει πίσω. Δεν είναι τόσο δραματικό το πράγμα. Αλλά. Μάλιστα. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε. Που κυκλοφορούν. Κερδίζουν χρόνο και οι δύο πλευρές. Να καλησπερίσουμε τον κύριο Κώστα Κουσογιαννακόπουλο, βουλευτή Φθιότητας της Νέας Δημοκρατίας. Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Ο κύριος Δημήτρης Τσουκαλάς, βουλευτής Επικρατείας με το ΣΥΡΙΖΑ. Καλώς ήρθατε κι εσείς.
Ο κύριος Γιώργος Νταβρής, βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων από τον ΟΜΟΑ Χαΐας. Καλησπέρα κύριε Νταβρή και σε εσάς. Καλησπέρα σε όλους. Τώρα, επειδή ο κύριος Οικονόμου άργησε, έμεινε εκεί προς το τέλος, αλλά η σειρά η κοινοβουλευτική είναι να πούμε τον κύριο Βασίλη Οικονόμου. Και οι έσχατοι πρώτοι. Που είναι κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Δημοκρατικής Αριστεράς, αλλά τον έπιασε η βροχή. Και επειδή έρχεται την περιφέρεια Αττικής. Ναι, καθυστέρησε λιγάκι. Άφησε την ατάκα και οι έσχατοι έρχονται πρώτοι. Οι έσχατοι έρχονται πρώτοι. Μερικές φορές. Ελπίδα. Μερικές φορές. Και ο κύριος Θόδωρος Παραστατίδης, ανεξάρτητος βουλευτής από το Κιλκής. Και αυτή τη φορά τον έχω μπροστά μου και δεν θα κάνω λάθος. Και επικεφαλής της ομάδας που ετοιμάζουν οι ανεξάρτητοι. Των ανεξάρτητων βουλευτών. Ναι. 11 Των 11 ανεξάρτητων βουλευτών, επικεφαλής της ομάδας που θα είναι μια ομάδα έτσι, που αποτελείται από βουλευτές που έχουν φύγει η ίδια γραφή από διάφορα κόμματα. Αρχηγό κόμματος μεταξύ μας. Έχουμε και αρχηγό κόμματος. Ναι, σωστά. Λοιπόν, μια που το έθεσε ο Άρης και ο Μάκης ο Κουρής. Σύντομα, μάλλον θα γίνουμε 12. 12 με την κυρία Τζάγκρη. Προφανώς. Ναι, μην γίνεται και παραπάνω, λένε κάποιοι. να πάει στο ΣΥΡΙΖΑ. Προς το παρόν. Μην γίνεται και παραπάνω, λένε κάποιοι. Λοιπόν, Αυτό επειδή το είπε ο. Όχι, δεν είναι θέμα των ημερών, γιατί συζητείτε. Επειδή το είπε ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός εχθές είπε τα μύρια όσα. Αν πιστεύαμε έναν να πιστεύαμε αυτά, ήταν καλό. Μα δεν είναι κακό να έρθει κάποιος στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Οι πληροφορίες λένε ότι η φιλοδοξία της είναι η Δήμαρχος Δήμαρχος Έδεσας. Έδεσας. Αλλά εντάξει, πρώτα φαντάζομαι. Να λέμε τώρα και πράγματα που στέκουν τώρα. Όχι αυτά που λέει ο κ. Πρωθυπουργός και. Θα μας τα πει πρώτα ο κύριος. Τι δηλαδή, λέτε ότι αποκλείεται να έρθει η κυρία Τζάκρη στο ΣΥΡΙΖΑ, το αποκλείεται. Όχι, δεν το αποκλείω. Αλλά με συγχωρείτε, χθες έφυγε γυναίκα, σήμερα ήρθε στο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, μπορεί να έρθει. Όλα καταλαβαίνετε. Δεν είπαν αυτό. Ότι αυτά είναι μαγειρέματα τα οποία γίνονται. Μπορεί να δύο έχει φύγει ευθύνες νωρίτερα για να μην το ξέραμε. Πάντως όσοι ξέραμε και εσείς που κινείστε μέσα στη Βουλή πιο πολύ από εμάς ενδεχομένως, ξέρετε ότι είχε φύγει ήδη η κυρία Τζάκρη. Θα πάει πιο γρήγορα η κυρία Ραχίδα δεχομένως. Τώρα εγώ έχω μια άλλη απορία. Αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός, κύριε Κωνσταντινακόπουλε, πραγματικά και τώρα το πιστεύει ότι μπορεί αυτή η κυβέρνηση έτσι όπως είναι. Θα σας πω ένα απλό πράγμα. Είχε πόσο, 179. πριν από 15 μήνες. Και είχε 153. Άντε εγώ να βάλω 154 που έλεγε ο κ. Κακλαμάνης. Αυτό είναι σε 1 τρίτο της θητείας, έχει χάσει 25 βουλευτές. Αν συνεχιστεί αναλογικά αυτό, όχι 2016, ούτε 16 μέρες θεωρητικώς δεν έχει η κυβέρνηση. Κάθε ψηφοφορία θα είναι φιλοκάρδια. Μπορεί πραγματικά αυτή η κυβέρνηση να κρατήσει άλλα, να περάσει ευρωεκλογές, προεδρική εκλογή και να φτάσει το 16 και να κάνουμε εκλογές. Ποιος σας είπε ότι με μειοψηφία δεν μπορεί να κυβερνήσει? Για να απαντήσει. Σε εποχές που βιώνουμε και ζούμε. Αυτό δεν το έχουμε ξαναζήσει στην Ελλάδα, για να το δούμε λοιπόν. Τι λέτε? Θα συμβεί και αυτό. Το 150 εννοείται. Κάτω από το 150. Αν υπάρχει ανοχή, αν δεν υπάρχει η ψήφος ανοχής, η πρόταση. Αυτό που εκφράζει ο Πρωθυπουργός, ναι, και με το οποίο βεβαίως εγώ συμφωνώ, είναι ότι αν μη τι άλλο εμείς ως Νέα Δημοκρατία και έχουμε αποδείξει και πιστεύουμε ότι είμαστε εκείνη σταθερά η οποία μπορεί να πάει τα πράγματα μέχρι τέλους. Ποιο τέλους είναι το θέμα? Μέχρι το τέλος τετραετίας, το οποίο ταυτόχρονα συνοδεύεται μέχρι τον κρεμό κατά εσάς, μέχρι την ανάκαμψη και την επαναφορά της καταστάσεως στην σωστή οδό αναπτύξεως, αγαπητέ Δημήτρη Τσουκαλά. Ή αναπαύσεως. Ναι, ανάπαυση θα είναι. Ανάπαυση θα είναι το πολεμιστή. Γιατί το 2016, εάν εμείς έχουμε παραμείνει στα πράγματα και έχουμε συνεχίσει, όπως εμείς έχουμε κατά νου να συνεχίσουμε και όπως περιέγραψε και ο Πρωθυπουργός χτες, για όσοι το καταλάβανε, το 2016 ήδη θα έχουν δρομολογηθεί τα πράγματα κατά τέτοιο τρόπο που το πρόσημο θα είναι θετικό, σταθερά θετικό. Αυτό. Κάπως των ευρωεκλογών θα το ξεπεράσετε. Τον κάπου των ευρωεκλογών και των δημοτικών. Όλα ξεπερνιούνται, κύριε Κουρί. Όλα ξεπερνιούνται. Το φόρο ακινήτων το ξεπεράσετε. Αφήστε τις ευρωεκλογές. Γιατί είναι και λίγο μακριά. Το φόρο ακινήτων να το ξεπεράσετε. Για το πω για το φόρο περί-ακινήτων. Που ενδιαφέρεται και ο κόσμος. Από αυτούς και περιμένουμε τα μηνύματά του. Μέχρι στις 2 η ώρα εκείνο το βράδυ στο Οικονομίας. Και ακούγατε τον κύριο Καραβίτη. Ναι. Όχι, μείναμε ως τις 2, ναι, γιατί από ένα σημείο και έπειτα άκουγε ο κύριος Καραβίτης. Μάλιστα. Ο υπουργός άκουγε, ο κύριος Τουρνάρας. Και ο κύριος Τουρνάρας έμεινε μέχρι τέλους και άκουγε. Μάλιστα. Και οι δύο υφυπουργοί έμειναν μέχρι τέλους και ακούγανε. Καλό αυτό. Και καταλήξαμε σε συγκεκριμένα πράγματα. Μέχρι αυτή τη στιγμή έχουμε τη διαβέβαιωση ότι στα σημεία, τα πλέον κύρια εξ όσων εμείς επισημάναμε, θα υπάρξουν σοβαρές βελτιωτικές παρεμβάσεις. Χωρίς ισοδύναμα. Χωρίς ισοδύναμα. Πώς θα προκύψει αυτό? Προκύπτει.
Προκύπτει. Πώς, αφού κάθε φορά που λέτε κάτι, λέει βρέστε μου το ισοδύναμο και κάντε το. Δεν έχουμε πρόβλημα. Πώς θα προκύψει? Υπάρχει μια απόκληση. Είναι του στοχευόμενου ποσού, ναι. παραδείγματος χάρη 3, και του προσδοκόμενου. 2,5 παραδείγματα. 2,8. Δεν είναι κυριολεκτικό, έτσι. Ναι, λέτε δύο νούμερα εσείς τώρα, ναι. Εκεί λοιπόν έχεις περιθώριο να κινηθείς. Είναι εισπραξιμότητα, λέμε, το δικό μου αυτό. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, αν διορθώσεις πράγματα τα οποία εκ προημίου είναι προφανές ότι δεν σου δίνουν καμία εισπραξιμότητα, ταυτόχρονα σηματοδοτείς εισπραξιμότητα στις άλλες κατευθύνσεις. Διότι ελαφρύνεις εκεί που ενοχλεί προφανώς, χωρίς ταυτόχρονα να επιβαρύνεις τα υπόλοιπα. Είναι καθαρά ψυχολογικό το θέμα, πρώτα απ' όλα. Αλλά άλλες κατηγορίες δεν είναι. Δεν τις επιβαρύνεις, δεν μεταφέρεις. Τότε πώς θα είναι? Δεν μεταφέρεις. Απλώς καταστάσεις οι οποίες ήταν προφανώς εκτρωματικές. Διότι τα μαθηματικά, κύριε Κουρί, μπορούν να σε πάνε. Όταν είσαι στους αριθμούς, έτσι, μπράβο. Αυτό που σας είπε, απαντήσεις χθες από τον Πρωθυπουργό. Μπορεί να λύσεις. Πήρατε στα ερωτήματα αυτά. Εσείς, σαν βουλευτής, νιώσατε ότι σας κάλυψε? Δηλαδή, πήρατε μια επιχειρηματολογία με την οποία θα πάτε στα χωριά αύριο της περιοχής σας και θα πείτε στον κόσμο ότι ακούσατε τι είπε ο Πρόεδρος, ο Πρωθυπουργός. Είπε αυτό, άρα λοιπόν σου έχω απάντηση εκείνο, σου έχω απάντηση το άλλο. Ή γυρίζετε πίσω να λέτε ότι. Τι θες, ή εμένα ή τον Τσίπρα, ο οποίος δεν έχει λύση, δεν έχει αυτό, δεν έχει το ένα, δεν έχει το άλλο. Και έκανε την κολοτούμπα. Και τώρα είναι άλλη θέση του, ίδια με τη δική μου. Γιατί εγώ αυτό κατάλαβα από τον Πρωθυπουργό χθες. Ότι η επιχειρηματολογία όλη αυτή είναι. Ο Πρωθυπουργός χθες εξήγησε την πορεία την οποία έχουμε διανύσει, ναι, και την πορεία που απομένει να διανύσουμε. Επεσήμανε τις διαφορές και τις αντιφάσεις οι οποίες υπάρχουν. Οι διαφορές καταρχήν με το ΣΥΡΙΖΑ και οι αντιφάσεις από εκεί και πέρα του ΣΥΡΙΖΑ. Το πώς εξειδικεύονται από εκεί και πέρα τα ζητήματα, τα επιμέρους, όπως των ακινήτων, είναι κάτι το οποίο άμεσα θα το δούμε συζητώντας το σχέδιο νόμου. Όλα δε τα υπόλοιπα, τα επιμέρους ζητήματα της πολιτικής, θα τα δούμε με τη συζήτηση του προϋπολογισμού, ο οποίος θα έρθει στο τέλος του μηνός. Έτσι. Δεν έχουμε κανένα λόγο να βιαζόμαστε. Όχι, το νομοσχέδιο για το φόρο ακινήτων δεν θα είναι με τον προϋπολογισμό, θα είναι νωρίτερα. Α, το είπα. Δεν προσέξατε. Πρώτα θα έρθει σύντομα. Και οι πληστηριασμοί. Τα πάντα θα έρθουν. Αλλά θα είναι ξεκάθαρα. Και να είστε βέβαιοι ότι θα είναι δίκαια. Δεν θα θίξουνε. Πάντως το δίκαιο μέχρι στιγμής δεν έχει επιβεβαιωθεί στους 16 μήνες που κυβερνάει αυτή η κυβέρνηση. Μισό λεπτό. Στους 16 μήνες που κυβερνάει αυτή η κυβέρνηση αποκατασταθήκανε πολλά πράγματα που δεν ήταν δίκαια και θα αποκατασταθούν και άλλα. Ναι. Έχουν γίνει διορθωτικές κινήσεις και θα γίνουν και στη συνέχεια. Βοηθούντος δε και του όποιου πλεονάσματος. Γιατί αυτό δεν το καταλαβαίνουν οι πολίτες? Γιατί με βάση τις δημοσκοπήσεις το 80% θεωρεί ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι πολύ χειρότερα από αυτά που βιώσαμε ήδη. Και η κατάσταση δεν αλλάζει από την ημέρα. Δυστυχώς καταιγίζονται από έναν λόγο καταστροφολογικό, εσχατολογικό, ο οποίος εκπορεύεται. Τη ζωή του. Ναι. Μισό λεπτό. Θα διαβάσει. Όταν ζει καλύτερα θα ακούσει εμάς. Προσέξτε. Και από τις εφημερίδες. Ξέραν όλοι ότι τελειώνουμε, ας πούμε, με την καταιγίδα των φόρων που προερχόντουσαν από τα ακίνητα, από τα ΕΤΙΔΕ, από όλα αυτά κτλ. Δεν έχει τελειώσει, κύριε Βουλευτά. Έπρεπε. Όχι, ήταν μαζεμένα. Ήταν μαζεμένα. Και προερχόντουσαν στο 10, το 11, το 13. Πηγαίνετε στον κύριο Στουρνάρο όμως και του λέτε να παραμείνει το χαράτσι. Το οποίο το κατακεραυνώνεται πριν 1,5 χρόνο. Δεν το δέχεται με τίποτε. Γιατί σηματοδοτεί το όνομά του. Έχει βάλει βέτο σε αυτό το πράγμα. Η Νέα Δημοκρατία είναι ξεκάθαρη. Προγραμματικά η Νέα Δημοκρατία έλεγε ότι όλα αυτά φεύγουν ή μαζεύονται, όπως θέλετε τα πείτε, και μένει ένας φόρος. Αυτό είναι προγραμματική θέση της Νέας Δημοκρατίας από το 12. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε την κουβέντα μας σε όλους και να προλάβουμε να κάνουμε το θέμα είναι αν μένει ένας φόρος ή δύο ή ποιος πληρώνει τους φόρους. Λοιπόν, και θα τα κουβεντιάσουμε όλα. Και αν αντέχονται οι φόροι. Να κάνουν όλοι μια πρώτη τοποθέτηση. Ή τι όνομα έχει ο φόρος. Εγώ απλώς, κύριε Τσουκαλά, θα σας δώσω το λόγο που θέλω να επισημάνω πιο πριν. Ότι, κύριε Κουτσογιαννακόπουλε, λέτε ότι βομβαρδίζονται οι πολίτες από μηνύματα τα οποία είναι αρνητικά. Ο ΣΥΡΙΖΑ από την άλλη πλευρά καταγγέλει τα μέσα ενημέρωσης, τα μεγάλα, τα θεσμικά, εν πάση περιπτώσει, συστημικά μέσα ενημέρωσης για το αντίθετο. Έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε. Γιατί δεν μπορεί να φταίνει τα μέσα ούτε για το ένα ούτε για το άλλο μόνο. Έχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον σημείο ο ΣΥΡΙΖΑ στα σημεία του προγραμματικού του λόγου για την αποκατάσταση, λέει, του πολιτικού συστήματος. Και λέει επιλέξει εξοικείανση προβληματικών μέσων μαζικής ενημερώσεως ή επικοινωνίας, δεν ξέρω πώς το θέλουν.
Και έχω μια τεράστια απορία. Ποια είναι αυτά τα μέσα τα οποία είναι προβληματικά και τα οποία θέλει να εξηγιάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Πρώτον, θα ήθελα να μου πει ποια είναι. Και δεύτερον, με ποιο τρόπο. Οικονομικά είναι. Οικονομικά είναι όλα. Ποια είναι αυτά. Και γιατί θέλει να τα εξηγιάνει. Αν είναι του ιδιωτικού τομέα κιόλας. Λοιπόν, προχθές δεν ψηφίσατε προχθές. Ο Καραμανλής δεν έλεγε ότι δεν μπορείς να έχεις και μετοχές ναυτιλιακές και έτσι και αλλιώς και αλλιώτικα. Συγκεκριμένα θα μου πεις ποια είναι αυτά τα προβληματικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Θα μας τα πει μετά όμως. Εγώ θέλω να μας μιλήσει το χθες το βράδυ. Θα μας τα πει εδώ, έχουμε 2 ώρες καιρό. Θέλω να κάνω μια βόλτα πριν πάμε στο πρώτο διάλειμμα από όλους, να προλάβουν όλοι να τοποθετηθούν. Να πάω στον κύριο Τσουκαλά, να του ζητήσω. Όχι ένα σχόλιο για αυτά που είπε ο κ. Κουτσογιαννακόπουλος. Και ο κύριος Τσίπρας χθες το βράδυ μπορεί να ήταν επιθετικός, μπορεί να ήταν σε κάποια σημεία ενδεχομένως και παραπάνω από ό,τι έπρεπε, όπως το σημείο κατά την άποψή μου που αποκάλυψε γελίους στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Προκλήθηκε ενδεχομένως, αλλά το έκανε, αυτό είναι αλήθεια. Κατηγορήθηκε εκείνος ότι δεν ανέπτυξε θέσεις συγκεκριμένες, αλλά και εκείνος επιδόθηκε σε μια έτσι αντιπαράθεση, σκληρή αντιπαράθεση και με τον κύριο Βενιζέλο και με τον κύριο Σαμαρά. Εντάξει, καταρχήν εχθές νομίζω ότι εγώ τουλάχιστον αυτό εισπράττω. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ο καθένας με όποιον συζητάει και με το τι ιδεολογική ομίγυρη συζητάει δεν θα εισπράττει αυτό που ο ίδιος πιστεύει ότι θέλει να εισπράξει. Όμως, η άποψη δική μου είναι ότι εχθές το βράδυ είδαμε για άλλη μια φορά, σε ακόμα χειρότερη έκδοση, έναν πρωθυπουργό Κουτσαβάκη, ο οποίος εμένα μου θύμιζε πάρα πολύ τον Νίκο Φέρμα, τον ηθοποιό, ο οποίος έκανε τον μάγκα και λέει είσαι ρε παιδί και από εδώ και από εκεί και τέτοια. Ήθελα να ξέρω, έτσι μιλάει στη Μέρκελ. Με αυτόν τον τρόπο μιλάει. Ίσα άγγελα από εδώ και τα λοιπά. Μακάρι να μίλαγε, αλλά εμείς ξέρουμε ότι όταν πηγαίνει εκεί, πάει με το σκυμμένο το κεφαλάκι του, του λέει η κυρία Μέρκελ, έλα παιδί μου πιο κάτω 2-3 σκαλοπάτια. Του λέει, έλα παιδί μου πιο κάτω. Και το ακολουθεί. Λοιπόν, άρα καταλαβαίνετε ότι. 2 λεπτά. Ο Τσίπρας όπου έχει πάει. Όπου έχει πάει. Λέει τα ίδια πράγματα. Και εδώ πέρα, εχθές έγινε μια προσπάθεια, αφού μοιράστηκε κατά την άποψή μου ένα σκονάκι που είχε μέσα 4-5 θέσεις που έλεγε Τσίπρα, συνιστώσεις, Τέξας, βία κτλ. Και ο καθένας μάλιστα έπαιρνε και το έφτιαχνε όπως ήθελε. Και σε ορισμένους φαίνεται, ορισμένοι τα κάνανε και copy-paste, γιατί τουλάχιστον διέκρινα 10 τουλάχιστον ομιλίες, οι οποίες ξεκίναγαν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δηλητηριάζει αυτά. Έλεγε η λέξη δηλητηριάζει. Είχαν δώσει κονάκια στους υπουργούς και στους βουλευτές. Ναι, και λέγανε τα ίδια. Ξεκάθαρο χθες, γιατί εάν δει κανείς τις ομιλίες του κ. Κουτσογιαννακόπουλου, επειδή την άκουσα, χωρίς να συμφωνώ βέβαια, ήταν διαφορετική ομιλία. Χωρίς κονάκια. Ήταν χωρίς κονάκια ομιλία. Την άκουσα και ήταν διαφορετική. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μία σειρά βουλευτών. Έχετε δίκιο σε αυτό πάντως. Δεν ακολούθησαν. Έχετε σκονάκια για το επίπεδο των ομιλιών. Τώρα, από εκεί και πέρα. Όχι όλων όμως. Από εκεί και πέρα ήταν σε αυτό το στυλ, το οποίο κατά την άποψή μου έδειχνε ένα πανικό και έδειχνε ότι ήθελε να κρύψει το τι θα συμβεί την επαύριο. Ποια ήταν η επαύριο? Η επαύριο είναι αυτό που συναντάμε σήμερα. Ότι δεν πάει η Τρόικα στο Μητσοτάκη, ότι τους λέει, ξέρω εγώ, για ξαναξεσκονίστε τα χαρτιά, για ελάτε εδώ πέρα και καθίστε, και είναι αυτά που λέτε ότι δεν θα πάρετε μέτρα. Και όλα αυτά τα μέτρα, κύριε Κουτσογιαννακόπουλο, τα οποία τα βλέπουμε να έρχονται μπροστά μας και που ο ίδιος τα είπε ότι θα τα πάρει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο οποίος λίγες ώρες πριν είπε ότι ασφαλώς θα πάρουμε και μία σειρά διαρθρωτικών μέτρων, μέτρων, που ουσιαστικά τι είναι, βαφτίσουμε το ψάρι κρέας ή το, πώς το λένε τέλος πάντων, θεολογικός, για να περάσουμε μία από τα ίδια. Γιατί είναι μπροστά μας είναι οι πληστηριασμοί, μπροστά μας είναι τα αγροτεμάχια, μπροστά μας είναι η κατάρρευση των ταμείων, μπροστά μας είναι οι απολύσεις. Υπάρχει πρωτογενές πλεόνασμα όμως. Μισό λεπτό. Πρωτογενές πλεόνασμα. Γιατί άκουσα και κάτι ποσοστά, 2,8, 4,8, 4,5. Εάν αυτά τα πράγματα γίνουν, σημαίνει ότι θα θρηνήσουμε κόσμο. Δεν θα είναι απλά τα πράγματα. Δηλαδή δεν θα είναι η ανθρωπιστική κρίση που περνάμε αυτή τη στιγμή. Θα είναι ακόμα χειρότερη. Άρα αυτό σε συνδυασμό ότι ετοιμάζονται να ξεπουλήσουν οτιδήποτε έχει μείνει από τον πλούτο αυτής της χώρας, που είναι τα νερά, η ενέργεια ή οτιδήποτε άλλο, τα κτίρια πουλάνε, ό,τι μπορούν μπροστά τους το πουλήσουν και τα πουλάνε και μπυρπαρά.
καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση θα πάει το κακό στο χειρότερο. Δεν έχουν πουληθεί πολλά πάντως. Ναι, δεν αγοράζεται κανείς. Όχι, κάτι είπαμε. Τα 28 κτίρια λένε ότι τώρα τελειώσανε. Ναι. Αυτό, αλλά γενικώς δεν υπάρχουν και ενδιαφερόμενοι πολλοί αγοραστές. Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν πολλοί αγοραστές ενδιαφερόμενοι. Διότι οι αγοραστές οι οποίοι προαλήφονται θέλουν να τα πάρουν τσάμπα. Όπως κάποιοι πήραν κάποια πράγματα τσάμπα μέχρι τώρα, σου λέει πού θα πάει, εδώ κοντά τους έχω, θα πέσουν κι άλλο οι τιμές, θα το πάρουμε. Από την άλλη, κατηγορούν το ΣΥΡΙΖΑ γιατί δεν θέλει, λέει, επενδύσεις. Μα οι κύριοι αυτοί όταν λένε επενδύσεις, εννοούν το ξεπούλημα των ήδη υπαρχόντων πραγμάτων. Επενδύσεις υπήρχαν και εκείνοι τους διώχνουν. Επενδύσεις ήταν η Φάγε, ήταν η Βιοχάλκο, επενδύσεις ήταν η Νεοσέτ, ήταν η, πώς το λένε, η Μηχανική, ήταν η Σέλμαν, η Coca-Cola. Μία σειρά από εταιρείες, οι οποίες η μία πίσω από την άλλη κλείνουν, αυτές ήταν επενδύσεις οι οποίες έκλεισαν. Και τώρα έρχονται και λένε σε εμάς ότι εμείς δεν θέλουμε, λέει, επενδύσεις. Μα με συγχωρείτε, εδώ πέρα υπάρχει και. Το λέω, αλλά φαίνεται ότι στα υπόγεια της Ριγίλης δεν κάνουν τίποτε άλλο. Αντί να κοιτάζουν. Δεν ξέρω, δεν είναι τίποτα. Ριγίλης ως έννοια. Όπως παλιά, ξέρω εγώ, λέγαμε. Νυχτερίδες και αράχνες. Χαριλάτρη Κούβη και είχε πάει στην Ιπποκράτους. Αλλά τώρα επανήλθε όμως. Δεν ξέρουμε πώς επανέλθηκε στη Ριγίλη, αλλά το πουλήθηκε το κτίριο. Λοιπόν, άρα η κατάσταση. Σας κάλυψε σας ο κύριο Τσίπρας. Ορίστε. Σας κάλυψε στις στάσεις. Κοιτάξτε να δείτε, εμένα πραγματικά μπροστά σε αυτή την κατάσταση που κρατούσε εκεί, ο κύριος Τσίπρας στάθηκε επάξια, είπε αυτά που έπρεπε να πει. Κατά την άποψή μου, θα ενδεχόμενα να μπορούσε να πει και 2-3 πράγματα επιπλέον, τα οποία θα μπορούσε να τα πει, χωρίς να σημαίνει ότι αυτό είναι κόλαφος. 2-3 πράγματα επιπλέον για το πρόγραμμα. Αυτό όμως, να σας πω κάτι. Σε μία τέτοιου είδους διαδικασία δεν μπορεί κάποιος να πει, ξέρω εγώ, ότι ναι, εδώ μπορώ, έχω ένα ακροατήριο για να πω το πρόγραμμα. Όταν έχεις από κάτω μία μάζα ανθρώπων η οποία χασκογελούσε. Και οι δικοί σας χασκογελούσαν. Δεν χασκογελούσε κανένας. Με έναν τρόπο οι δικοί μας. Μερικές φορές χασκογελάσαν, το είδα και εγώ. Δεν χασκογελούσαν καθόλου. Απλώς μερικές φορές αγανακτούσαν απέναντι σε αυτά τα οποία γινόντουσαν από την άλλη πλευρά. Διότι όταν έχεις έναν Άδωνη, ο οποίος λέει ό,τι μπορεί να φανταστείς, πετάγεται και λέει αυτά τα πράγματα εκνευρίζουν και πολλές φορές προκαλούν για αυτά που λέτε. Λοιπόν, κύριε Ταύρη, για να ακούσουμε τη δική σας άποψη. Καταρχάς θέλω να πω το εξής. Περί προγραμμάτων, περί θέσεων, περί πολιτικής. Οι διαφορές των προγραμμάτων που πρέπει να υπάρχουν δεν νομίζω ότι είναι καθοριστικές για την πολιτική. Εκείνο το οποίο λείπει στην πολιτική και είναι αυτό που πρέπει να μας προβληματίσει, γιατί είναι καιρός πια για εθνική συνένεση και αυτό το πράγμα δεν συζητιέται. Το έχετε πει αρκετές φορές εσείς αυτό. Βεβαίως. Το λέω και το επιμένω και κάποια στιγμή μοιραία θα φτάσουμε εκεί. Και ίσως έχει περάσει και ο χρόνος. Δεν είναι η θέση του κομματός αυτή ακριβώς πάντως. Την έχει πει ο Πάνος ο Καμένος και τον κύριο Χατζηνικολάου. Για κυβέρνηση εθνικού σκοπού έχετε πει. Ναι, αλλά πραγματικού. Δηλαδή.